vecina. Yo, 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 Sofía, yo, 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 soy Teresa, la novia, y con esta, y con esta, y con esta, y con esta, ni con esta está tosía. Música, Yurish, bom, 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 móvelo con con. Ella, bom, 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 cagará en con. Ella, de la, y el barro, galástico, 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 galástico. Bum, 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 móvela, Arandovac, Markovac, Malakrca, Lajkovac, Čaje, Šušje, Panelam, opa! Móvelova, covela, caganamela. Dončići, zvončići, čao, ropištolčići, čaje, šušje, panelam, opa! Bom, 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 móvelova, covela, caganamela.
δημοφίλες, αγαπημένοι μου φίλοι, γεια σας και χαρά σας. Από ό,τι ήδη έχετε καταλάβει όλοι σας, βρισκόμαστε ζωντανά κοντά σας από τον Δήμο Παραλίας, από την Οδό Στρατού ή για όσους τη γνωρίζετε καλύτερα, από την Οδό Παραλία Κορινός. Βρισκόμαστε στο Beach Bar Chili, σε ένα τέλεια διαμορφωμένο χώρο, εδώ που μπορείτε να απολαύσετε το μπάνιο σας και να περάσετε μέρες ξεγνιασιάς, καθώς επίσης μπορείτε να απολαύσετε και τα δροσιστικά ποτά τα οποία σας προσφέρουν εδώ τα υπέροχα μπαρ τα οποία έχουμε στο Τσίλι. Να σας ενημερώσουμε και να σας πούμε ότι το τηλεοπτικό κανάλι Ερμής έχει πάρει μία πρωτοβουλία η οποία έχει να κάνει παρουσιάζοντας παραδοσιακές και λαϊκές εκπομπές κάθε Δευτέρα και Πέμπτη. Θα έχουμε τη δυνατότητα ζωντανά να είμαστε κοντά σας κάθε Δευτέρα και Πέμπτη εδώ από το Beach Bar Chili. Πρωτού συνεχίσω, θα ήθελα να σας πω για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Αντώνης Οστριόπουλος από την εκπομπή Άρωμα Παράδοσης, η οποία μεταδίδεται μέσα από το τηλεοπτικό κανάλι Ερμής, και να ευχαριστήσω τη διεύθυνση της τηλεόρασης που μου έχει αναθέσει να παρουσιάσω αυτές τις υπέροχες εκπομπές, τις καλοκαιρινές εκπομπές, οι οποίες θα μεταδίδονται, όπως σας έχουμε πει, εδώ από το Beach Bar Chili. Να σας πούμε για την ορχήστρα την οποία έχουμε κοντά μας. Είναι η ορχήστρα του Αντώνη του Γιάντζη από τη Γουμένισσα. Όλα έχουν ξεκινήσει εντελώς συμπτωματικά. 20 του Ιούλη είχαμε εκπομπή παραδοσιακή στο Ξηρολίβαδο, εκεί όπου συναντήσαμε τον Αντώνη του Γιάντζη, τον οποίο και τον παρακαλέσαμε να μας παίξει ορισμένα παραδοσιακά τραγούδια για να μπορέσουμε να τα μεταδώσουμε. Του κάναμε μία πρόταση και ξέρετε, οι άνθρωποι της παράδοσης δεν θέλουν πολύ για να υλοποιήσουν κάποια πρόταση. Του είπαμε αν μπορεί με κάποιο παραδοσιακό σχήμα να μπορέσουμε να βγούμε ζωντανά και να σας παρουσιάσουμε αυτό το όμορφο υπερπρόγραμμα, το οποίο το χαρακτηρίζω εγώ, το οποίο σας παρουσιάζουμε σήμερα. Θα ήθελα, πρωτού συνεχίσω, να καλέσω τον Αντώνη το Γιάντζη κοντά μου. Αντώνη, να σε καλωσορίσουμε στο τηλεοπτικό κανάλι Ερμής, να σε ευχαριστήσουμε για όλα αυτά τα οποία μας έχεις παρουσιάσει και τα οποία θα μας παρουσιάσεις. Κάτσε να πούμε ορισμένα πράγματα για αυτό το υπέροχο σχήμα το οποίο έχεις. Λοιπόν,